Τώρα θα γεμίσουμε, ας πούμε, την περιοχή ανάμεσα σε δύο γραφικές παραστάσεις. Πρώτα μία σύντομη επανάληψη πώς φτάσαμε μέχρι εδώ στο πρώτο μέρος. Και τώρα, για το πρώτο ευθυγραμμότημα που είχαμε φτιάξει, για το άκρο του κατασκευάζουμε το συμμετρικό ως προς τον άξονα ψ, ώστε να δημιουργήσουμε ένα καινούριο ευθύγραμμο τμήμα. Πάνω σε αυτό τοποθετούμε ένα σημείο. Του οποίου θα μετρήσουμε την τετμημένη για να κατασκευάσουμε δύο καινούργια σημεία. Βάζουμε αυτή την τετμημένη μέσα στην πρώτη συνάρτηση. Έχουμε μία τεταγμένη. Επίσης βάζουμε την ίδια τετμημένη μέσα στη δεύτερη. Και έχουμε και δεύτερη τεταγμένη. Κατασκευάζουμε το ένα σημείο, το βλέπετε ήδη πάνω στη μια γραφική παράσταση, και το δεύτερο από τετμημένη τεταγμένη στη δεύτερη γραφική παράσταση. Φαίνονται κάτω δεξιά τα δύο σημεία. Τα ενώνουμε με ένα ευθύγραμμο τμήμα. Και θα ζητήσουμε αυτού του ευθύγραμμου τμήματος, όταν κινείται το σημείο το προηγούμενο, τον γεωμετρικό του τόπο. Έτσι έχει καλυφθεί, ας πούμε, η περιοχή ανάμεσα στις δύο γραφικές παραστάσεις. Δίνουμε και λίγο κίνηση και τώρα ας δώσουμε χρώματα. Επιλέγουμε όλα εκτός από το κουμπί της κίνησης και τον γεωμετρικό τόπο. Κατασκευάζουμε ένα κουμπί απόκρυψης. Κρύβουμε. Στο γεωμετρικό τόπο τώρα ας δώσουμε ένα χρώμα, ας πούμε αυτό. Να κάνουμε τις γραμμές να είναι λίγο πιο παχές. Και ας δώσουμε και ένα φόντο, μήπως μας αρέσει καλύτερα η κινούμενη ζωγραφιά που θα φτιαχτεί. Και πατάμε κίνηση. Ας παίξουμε λίγο ακόμα, αλλάζουμε το πάχος, δίνουμε εντολή να σχεδιάζονται τα ίχνη και για λίγο εφέ ακόμα να κρύβονται σταδιακά, να σβήνουν αυτά που σχεδιάστηκαν. Για να δούμε. Αλλάξαμε και το χρώμα ενδιάμεσα. Θα ακολουθήσει και τρίτο μέρος.